Λοιπόν, εγώ σαν φίλος σου θα σου πω τι συμβαίνει. Η φάση της αφασίας που περνάς αυτή τη στιγμή είναι η εξής. Τα καψουρεμένα κύτταρά σου ήρθαν σε επικοινωνία με το πρόσωπο μέσω της τηλεφωνικής συνδιάλεξης που είχες, όπως μου είπες, πριν 2-3 μέρες, με αποτέλεσμα να φρικάρει το εγκεφαλικό σου σύστημα εντελώς, να αντισκέφτεσαι συνεχώς και να τις γράψεις το συγκεκριμένο καψουροτράγουδο. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, θα σε μέσα στην καρδιά μου, το κρυφό το αίσθημα μου, η καψούρα μιας ζωής. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, θα σε μέσα στα μυστικά μου, το παράλογο μου θέλω στα στενά της λογικής. Τα βάζω με τον εαυτό μου, τα βάζω με τον εαυτό μου, τα βάζω με τον εαυτό μου, γιατί σε άφησα μόνο. Μου βγάλες κάτι τόσο αθώα, βασανιστικό, τώρα που ακούω τη φωνούλα σου μωρό μου. Είναι απίστευτο συναίσθημα, μοναδικό, αληθινό, γιατί σε σκέφτομαι ακόμα, μα τόσο μυστικό μου. Τα βάζω με τον εαυτό μου, γιατί σε άφησα μωρό μου, και άλλος τώρα σ' αγκαλιάζει, και άλλος τώρα σ' αγκαλιάζει. Ήρθε η ώρα να πληρώσω τον εαυτό μου, να σκοτώσω, μα πριν το κάνω θα σου δώσω κάτι απ' τα προσωπικά μου. Έχω